Με την ανάπτυξη της τεχνολογίας, το έξυπνο σπίτι έχει γίνει ένας προορισμός για αρκετούς ανθρώπους που αναζητούν μια καλύτερη ζωή. Αυτή η τεχνολογική επανάσταση αλλάζει τον τρόπο με τον οποίο ζει και αλληλεπιδρά κανείς με το σπίτι του. Ωστόσο, καλωσορίζοντας το Internet of Things και κάνοντας το σπίτι σας έξυπνο, θέτετε τον εαυτό σας και το σπίτι σας σε πολλούς κινδύνους. Ένα connected home διευκολύνει τη ζωή σας, αλλά υπάρχει κίνδυνος να γίνετε θύματα κυβερνοεπιθέσεων. Οι hacker μπορούν να κλέψουν και να καταχραστούν τα προσωπικά και τραπεζικά σας στοιχεία, καθώς και να αποκτήσουν έλεγχο των έξυπνων συσκευών σας, συμπεριλαμβανομένων έξυπνων καμερών και μικροφώνων για να σας κατασκοπεύσουν. Οι έξυπνες συσκευές, όπως έξυπνα ηχεία και τηλεοράσεις, αποτελούν σημεία εισόδου για εγκληματίες του κυβερνοχώρου. Επομένως, αν επενδύετε στη δημιουργία ενός έξυπνου σπιτιού, θα πρέπει επίσης να αφιερώσετε λίγο χρόνο και ενέργεια για να το διατηρήσετε ασφαλές. Ας δούμε μερικά tips που μπορούν να σας βοηθήσουν σε αυτή τη διαδικασία. Νούμερο 1. Ρυθμίστε σωστά το router σας. Το Wi-Fi router σας είναι η πόρτα για το έξυπνο σπίτι και θα πρέπει να προστατεύεται από κυβερνοεγκληματίες. Η δημιουργία ενός πιο ασφαλούς έξυπνου σπιτιού ξεκινά από το router. Αυτό συνδέει όλες τις συσκευές σας Internet of Things. Ακολουθήστε μερικές βέλτιστες πρακτικές για να ρυθμίσετε ένα ασφαλές router. Πρώτον, αλλάξτε το προεπιλεγμένο όνομα του router. Μην χρησιμοποιείτε το προκαθορισμένο όνομα του router σας που συνήθως είναι η μάρκα και το μοντέλο του. Αν αποκαλυφθούν αυτά τα στοιχεία, μπορεί κάποιος να βρει τα προεπιλεγμένα στοιχεία σύνδεσης και να έχει πρόσβαση στο έξυπνο οικιακό σας δίκτυο. Συνεπώς, αλλάξτε το όνομα του router σας. Γίνετε δημιουργικοί στην επιλογή του ονόματος, αλλά μην αποκαλύψετε προσωπικές πληροφορίες. Επίσης, αλλάξτε τον κωδικό πρόσβασης. Για να κάνετε τον κωδικό πρόσβασης του router πιο ασφαλή, χρησιμοποιήστε ένα πολύπλοκο κωδικό που περιλαμβάνει γράμματα, αριθμούς και σύμβολα. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ένα random password generator για να δημιουργήσετε ένα δύσκολο password. Τέλος, χρησιμοποιήστε το υψηλότερο επίπεδο κρυπτογράφησης. Νούμερο 2. Δημιουργήστε ένα ξεχωριστό δίκτυο Wi-Fi για συσκευές Internet of Things. Πολλά σύγχρονα routers σας επιτρέπουν να δημιουργήσετε ένα ξεχωριστό δίκτυο για τις συσκευές Internet of Things, το οποίο μπορεί να προστατεύσει το κύριο δίκτυό σας από δυνητικές απειλές. Αυτό σημαίνει πως άλλα άτομα, όπως συγγενείς, φίλοι ή επισκέπτες, μπορούν να συνδεθούν σε ένα ξεχωριστό δίκτυο που δεν θα έχει σχέση με τις Internet of Things συσκευές σας. Το τοπικό έξυπνο οικιακό σας δίκτυο θα είναι προσβάσιμο μόνο από εσάς. Έτσι, αν οι hackers καταφέρουν να διεισδύσουν στο έξυπνο δίκτυο, δεν θα μπορούν να έχουν πρόσβαση σε καμία από τις πιο σημαντικές συσκευές σας, όπως το φορητό υπολογιστή ή το smartphone σας. Νούμερο 3. Παρακολουθήστε το δίκτυό σας. Αν σας ανησυχεί η ασφάλεια του δικτύου, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε κάποιο πρόγραμμα όπως το Wireless Network Watcher για να παρακολουθείτε μη αυτόματα ποιες συσκευές είναι συνδεδεμένες με το Wi-Fi σας. Έτσι θα μπορείτε να διασταυρώσετε τις συσκευές που είναι συνδεδεμένες στο δίκτυο με τις συσκευές που ανήκουν σε εσάς. Νούμερο 4. Χρησιμοποιήστε γενικά ισχυρούς κωδικούς πρόσβασης. Σημαντικός δεν είναι μόνο ο κωδικός πρόσβασης του Wi-Fi router. Οι συσκευές Internet of Things απαιτούν να δημιουργήσετε ένα λογαριασμό και να συνδεθείτε για να τις χρησιμοποιήσετε. Συνήθως αυτές οι συσκευές διαθέτουν αντίστοιχες εφαρμογές για κινητά, όπου απαιτούνται αυτά τα credentials σύνδεσης. Επιπλέον, είναι σημαντικό να δημιουργήσετε μοναδικά credentials για κάθε λογαριασμό και συσκευή Internet of Things, έτσι ώστε αν ο κωδικός πρόσβασης μιας συσκευής παραβιαστεί, οι άλλες να παραμείνουν ασφαλείς. Σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει να θυμάστε πολλούς διαφορετικούς κωδικούς πρόσβασης, κάτι που είναι δύσκολο. Μια καλή λύση είναι η χρήση ενός εργαλείου διαχείρισης κωδικών, το οποίο μπορεί να αποθηκεύσει απεριόριστους μοναδικούς κωδικούς πρόσβασης, να δημιουργήσει νέους και ακόμη και να τους συγχρονίσει μεταξύ διάφορων συσκευών. Νούμερο 5. Απενεργοποιήστε τις λειτουργίες που δεν χρησιμοποιείτε. Πολλές συσκευές Internet of Things μπορούν να ελεγχθούν απομακρυσμένα από οπουδήποτε στον κόσμο. Ωστόσο, εάν χρησιμοποιείτε αυτές τις συσκευές μόνο στο Wi-Fi του σπιτιού σας, απενεργοποιήστε την απομακρυσμένη πρόσβαση. Επίσης, τα έξυπνα ηχεία έχουν συνδεσιμότητα Bluetooth εκτός από Wi-Fi. Αν δεν το χρησιμοποιείτε, κλείστε το. Ομοίως, οι έξυπνες τηλεοράσεις έχουν φωνητικό έλεγχο, αλλά πολλοί άνθρωποι δεν το χρησιμοποιούν. Και σε αυτή την περίπτωση είναι καλό να απενεργοποιήσετε τη δυνατότητα. Σε περίπτωση παραβίασης, ένα ενεργό μικρόφωνο μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να παρακολουθήσει τις συνομιλίες σας. Απενεργοποιώντας τέτοιες λειτουργίες, μειώνετε τις πιθανότητες εισόδου ενός hacker στο έξυπνο σπίτι σας. Νούμερο 6.
Ενεργοποιήστε τον έλεγχο ταυτότητας πολλαπλών παραγόντων. Ο έλεγχος ταυτότητας πολλαπλών παραγόντων αποτελεί ένα πρόσθετο επίπεδο ασφάλειας. Κατά τη σύνδεση στη συσκευή Internet of Things, απαιτείται η παροχή ενός έξτρα κωδικού πέρα από τον κανονικό κωδικό πρόσβασης που χρησιμοποιείτε. Αυτός ο έξτρα κωδικός είναι συνήθως ένας κωδικός επαλήθευσης μιας χρήσης που θα στέλνει στο τηλέφωνο ή τη διεύθυνση email σας, επιβεβαιώνοντας ότι εσείς είστε το άτομο που συνδέεται. Οι περισσότερες έξυπνες συσκευές προσφέρουν αυτή τη δυνατότητα από προεπιλογή. Στην περίπτωση που δεν ισχύει αυτό, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε εφαρμογές τρίτων, όπως το Google Authenticator, για να ενεργοποιήσετε τον έλεγχο ταυτότητας δύο παραγόντων. Νούμερο 7. Ενημερώστε τακτικά τις συσκευές σας. Αν γνωρίζετε κάποιες βασικές πρακτικές ασφαλείας για τις ηλεκτρονικές συσκευές, τότε θα ξέρετε ότι η τακτική ενημέρωσή τους είναι απαραίτητη. Είναι πιθανό να μην γίνονται αυτόματα ενημερώσεις στο firmware του Wi-Fi router σας. Ωστόσο, αυτές οι ενημερώσεις είναι σημαντικές για τη βελτίωση της ασφάλειας του δικτύου σας. Για να είστε ασφαλείς, ελέγξτε μη αυτόματα για νέες ενημερώσεις κάθε λίγους μήνες. Αν υπάρχουν ενημερώσεις firmware που πρέπει να εγκατασταθούν, κάντε το χωρίς καθυστέρηση. Ομοίως, πολλές συσκευές Internet of Things και οι εφαρμογές τους δεν ενημερώνονται αυτόματα, οπότε χρειάζεται να το κάνετε εσείς. Μην χάνετε χρόνο. Νούμερο 8. Χρησιμοποιήστε ένα τείχος προστασίας επόμενης γενιάς. Αν και το router σας έχει ένα ενσωματωμένο τείχος προστασίας, μπορεί να μην προσφέρει αρκετή ασφάλεια. Αυτό συμβαίνει επειδή τα παραδοσιακά firewalls δεν διαθέτουν σημαντικά χαρακτηριστικά ασφαλείας, όπως είναι το σύστημα πρόληψης εισβολής, η προστασία από κακόβουλο λογισμικό, το φιλτράρισμα περιεχομένου, το εικονικό ιδιωτικό δίκτυο και άλλα. Ένα firewall νέας γενιάς είναι μια ολοκληρωμένη πλατφόρμα δικτύου που συνδυάζει τις λειτουργίες ενός παραδοσιακού firewall με άλλες λειτουργίες ασφαλείας. Ένα τέτοιο firewall μπορεί να εντοπίσει και να προστατεύσει από επιθέσεις στον κυβερνοχώρο. Τα τείχη προστασίας επόμενης γενιάς είναι μια αρκετά ακριβή επένδυση, αλλά αξίζουν. Η ασφάλεια του έξυπνου σπιτιού σας θα πρέπει να θεωρείται προτεραιότητα. Εξάλλου, αν έχετε την οικονομική δυνατότητα για τις συσκευές, μπορείτε σίγουρα να ξοδέψετε λίγα επιπλέον χρήματα για να τις ασφαλίσετε. Με τα κατάλληλα μέτρα ασφαλείας, οι έξυπνες οικιακές συσκευές σας μπορούν να αποτελέσουν μια ασφαλή και βολική προσθήκη για το νοικοκυριό σας. Μην αγνοείτε την ασφάλεια και χαρείτε το έξυπνο σπίτι σας.